Ροταριανέ Πρόεδρε του Ροταριανού Ομίλου Βόλου, του Πατρικού Ομίλου, δικού μας, Ροταριανοί αξιωματούχοι και φίλοι που μας θυμάται την παρουσία σας από άλλες χώρες, κυρία Βουλευτά, κύριοι Αντιπεριφερειάρχες, κυρία και κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι Περιφερειακοί Σύμβουλοι, κύριε Αστυνομικέ Διευθυντά Πανεπιστήμια. Θα έπρεπε να πούμε γιατί την πραγματοποιούμε. Το Rotary ως αρχή έχει μία και πρώτιστη. Την έννοια, την αρχή και την αξία του υπηρετήν των συνάνθρωπων. Όπως αυτή διαρθρώνεται μέσα από τις έννοιες της συναλληλίας, της αλληλεγγύης, της φιλανθρωπίας στην ιδιαίτερη μορφή της, χωρίς να λέμε ότι είμαστε φιλανθρωπικό ίδρυμα, αυτό το αφήνουμε σε όλους τους άλλους, αλλά πάντοτε μέσα στα πλαίσια ενός ανθρωποκεντρικού σκοπού. Είναι πλέον έδωτον σε όλους γνωστό ότι το Rotary παγκοσμίως έχει αναλάβει σε αποκλειστική αρμοδιότητα την καταπολέμηση της πολιομιελίτιδας. Ήδη όλοι εμείς οι Ροταριανοί, όλοι όσοι ανήκουμε σε αυτή τη μεγάλη οικογένεια του Rotary, καυχόμεθα ότι με τις μηνιαίες συνδρομές μας έχουμε περιορίσει παγκοσμίως την ασθένεια της πολιομιελίτιδας μόλις στο 5% του πληθυσμού. Αρχίες πλέον παραμένει της Ινδίας και της Κίνας. Στόχος μας είναι στην επόμενη πενταετία να έχει εξαλειφθεί παγκοσμίως η πολιομιελίτιδα. Αλλά δεν μένουμε μόνο εκεί. Το Rotary έχει αναλάβει και την καταπολέμηση της λειψιδρίας. Κάθε μέρα που μιλάμε, εξαιτίας των συνδρομών, εξαιτίας των ευεργεσιών Ροταριανών, ανοίγει και ένα πηγάδι. Γίνεται και μια γεώτρηση. Αλλά ταυτοχρόνως δεν είναι μόνο το παγκόσμιο Rotary. Είναι και το τοπικό. Ο Ροταριανός Όμιλος Βόλου Αργό, στα πλαίσια της κοινωνικής προσφοράς, έχει επιδοθεί αυτή τη στιγμή που μιλάμε σε έναν αγώνα δρόμου, σε συνεργασία με τους Ροταριανούς Ομίλους Βελιγραδίου, Ζάγκρεπ, Λιουμπλιάνα και Μάλτας, προκειμένου να αποστείλουμε τρόφιμα και πόσιμο νερό στα παιδάκια των χωρών Κένια και Σομαλίας, τα οποία καθημερινά πεθαίνουν από την ασιτεία. Όμως, θα ήμασταν ασυνεπείς ως Ροταριανοί και ως ενεργοί και δραστήριοι πολίτες της κοινωνίας του Βόλου, αν δεν ενδιαφερόμασταν για τα δικά μας. Εδώ ακριβώς εντάσσεται σε αυτό το σημείο και η σημερινή πρωτοβουλία. Η σημερινή ημερίδα, την οποία φιλοδοξούμε να την κάνουμε θεσμό για την πόλη του Βόλου. Ο Ροταριανός Όμιλος Βόλου Αργό, με την σοβαρότητα και τη σεμνότητα που τον διέπει και τον διακατέχει, ανοίγει σήμερα ένα βιβλίο, ανοίγει ένα τεύχος, το οποίο μέχρι στιγμής κανένας άλλος στην επιστήμη, αλλά και στην κοινωνική δραστηριότητα δεν έχει τολμήσει να αγγίξει. Το δίπτυχο σύγχρονης κρίσεως και εγκληματικότητας. Μια σύγχρονη κρίση όπως συναρθρώνεται μέσα από την πολιτική, την οικονομική κρίση, την κρίση στον αθλητισμό, το έχουμε βιώσει ιδιαιτέρως φέτος στην πόλη μας, την κρίση στην παιδεία, αλλά ταυτοχρόνως η συνάρθρωση αυτή έρχεται σε μια αμφίδρομη και αμφιμονοσήμαντη και διαλεκτική σχέση με την εγκληματικότητα. Μια εγκληματικότητα τόσο στην εμφανή της μορφή, όπως αυτή αντικατοπτρίζεται καθημερινά μέσα από τα αστυνομικά δελτία, μέσα από τις αίθουσες των δικαστηρίων, και βεβαίως στο σημείο αυτό πρέπει να πω ότι στην Μαγνησία η εγκληματικότητα είναι ακόμα ελεγχόμενη. Και να αποτίσουμε και από το βήμα του τούτο ένα φόρο τιμή σε όσους πραγματικά λειτουργούν τόσο σε καταστατικό επίπεδο, όσο και στο επίπεδο της προλήψεως. Το οποίο είναι κάτι που θα μας απασχολήσει σήμερα τόσο στη γενική όσο και στην ειδική του μορφή, στη σημερινή μας ημερίδα.
Έχω την τιμή να κάθομαι στο ίδιο πάνελ με εξαίρετες μορφές και να μας τιμούν με την παρουσία τους, όχι μόνο της εθνικής, αλλά και της διεθνούς επιστημονικής κοινότητας. Είναι πολύ σημαντικό για πρώτη φορά στο Βόλο να ανοίγει ένα θέμα που αφορά τη σύγχρονη κρίση και εγκληματικότητα, με ομιλητάς, με εισηγητάς, 3 καθηγητές, των οποίων τα βιβλία κοσμούν τις βιβλιοθήκες των μεγαλύτερων πανεπιστημίων του κόσμου. Δεν είναι καθ' υπερβολή, είναι ουσιαστικό και αληθές. Μετά τα αυτά, και ευχαριστώντας όλους σας για την τιμή που μας κάνετε να παρίσταστε σήμερα στις εργασίες της ημερίδας μας, κηρύσω την έναρξη της ημερίδος του Ρωταριανού Ομίλου Βόλου αργό, με θέμα σύγχρονη κρίση και εγκληματικότητα, και δίνω τον λόγο στον πρίτανη και καθηγητή εγκληματολογίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, Γιάννη Πανούση. Με θέμα σύγχρονη κρίση και εγκληματικότητα, και δίνω τον λόγο στον πρίτανη και καθηγητή εγκληματολογίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, Γιάννη Πανούση. Να σας καλημερίσω, να ευχαριστήσω τον Ρωταριανό Όμιλο Βόλου, τον κύριο Καραγκιόζολο και όλους όσοι μας κάναν την τιμή να μας καλέσουν και να μας φιλοξενήσουν. Θα μιλήσουμε για ένα θέμα, οι συνάδελφοι θα το εξειδικεύσουν περισσότερο, για ένα θέμα που εμπεριέχει πολλούς μύθους. Δηλαδή θα έχει πολύ ενδιαφέρον σε αυτή τη χώρα και σε άλλους τομείς, αλλά για την εγκληματικότητα θα μιλήσουμε σήμερα. Πρώτα να ξεκαθαρίσουν μύθους και μετά να δούμε τις πραγματικότητες. Σημαντικά ζητήματα, τα οποία αιωρούνται ως ερωτήματα ίσως μέσα μας. Ποιοι θέτουν τους κανόνες, μέσα από ποια κριτήρια, και η δεσμευτικότητα των κανόνων ή των όποιων κανόνων, νόμων, μέτρων, ορίων, πραγματικά αντανακλά και αντικατοπτρίζει τη βάση της κοινωνίας, ή είναι κατασκευές οι οποίες ενδεχομένως προκύπτουν από ίδια κριτήρια και εκφράζουν των πραγμάτων μια μικρή μέλη της κοινωνίας, επομένως αποτυγχάνουν και ως προς την εφαρμογή τους. Θα είμαι πολύ συγκεκριμένη όσο μπορώ στη δική μου συζήτηση, γιατί ακριβώς στην δική μου συζήτηση νομίζω ότι θα πρέπει από το γενικό που ακούσαμε να πηγαίνουμε σιγά σιγά στο πιο ειδικό. Ποια είναι η εικόνα που έχουμε σήμερα? Η εικόνα που έχουμε για την ανεργία, για τη φτώχεια, για την εγκληματικότητα, για την αυτοκαταστροφικότητα και τις αυτοκτονίες, για τον ποινικό εκκλεισμό, το σοφρονιστικό σύστημα, τους εξαρτημένους και την κρίση από οικονομικές, πολιτικές και κοινωνικές κρίσεις. Τα βασικά σημεία όλων των κρίσεων παραμένουν κοινά. Είναι η αναγνώριση του κινδύνου, και αυτό θα μας φέρει λίγο στο μυαλό, θα ανοίγω μία κουβέντα για το, μία παρένθεση, ότι πρέπει να αναγνωρίσεις τον κίνδυνο για να τον αποφύγεις. Η παρένθεση μου αφορά το δημοψήφισμα. Δεν είχε γίνει εκτίμηση του κινδύνου αυτής της πρότασης. Με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει και τι επιπτώσεις είχε. Αλλά στη θεωρία και την έρευνα λέμε για τη διαχείριση των κρίσεων ότι το πρώτο στοιχείο είναι η αναγνώριση του κινδύνου. Ένα δεύτερο στοιχείο είναι τα σενάρια των κρίσεων. Σενάριο 1, σενάριο 2, ποιους τομείς αγγίζει η κρίση, τι μπορούμε να κάνουμε. Ένα τρίτο στοιχείο είναι η αναγνώριση των συναισθημάτων. Λόγο για να σας πούμε τι συμβάλλει. Και αυτό που θα κάνουμε κάποια σύγκριση της κατάστασης που εμείς αντιμετωπίζουμε στην Αγγλία με την κατάσταση που εσείς αντιμετωπίζετε στην Ελλάδα, διότι αυτό που συνειδητοποίησα είναι ότι η οικονομική κρίση και η κρίση στο Βόλο και στην Ελλάδα είναι ίδια και στην Αγγλία και στην Ευρώπη. Και τα προβλήματα και τα ερωτήματα που έχετε εσείς, θα έχουμε και εμείς, και κάποιες εναλλακτικές λύσεις που ίσως εμείς να έχουμε δοκιμάσει μπορεί να είναι και για σας ενδιαφέρον.
Και συγκεκριμένα θα μιλήσω για την οικονομική κρίση και την νεανική εγκληματικότητα και θα κάνω δύο προτάσεις, οι οποίες ελπίζω να σας προκαλέσουν. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει να πάω κατευθείαν στο αποτέλεσμα και στο τέλος και να σας πω ότι το δικό μου το συμπέρασμα, η παγκόσμια οικονομική κρίση έχει δημιουργήσει μια νέα εγκληματολογικά φαινόμενα, κάποια τα έχουμε ήδη ακούσει, και κάποια κοινά ακαδημαϊκής θεωρίας, και υπάρχει έτσι ένα έντονος διάλογος, τουλάχιστον στις αγγλόφωνες χώρες, για καινούργιες θεωρίες και καινούργιες λύσεις αυτών των καινούργιων προβλημάτων. Επίσης, πιστεύουμε ότι υπάρχει άμεσο σύνδεσμο αυτής της οικονομικής κρίσης της αυξανόμενης εγκληματικότητας, κάποια δεδομένα στατιστικά ήδη έχουν δοθεί. Επίσης, η νεανική εγκληματικότητα στην Ελλάδα έχει, όπως έχω πει, άμεσο σύνδεσμο με την παγκόσμια κρίση, δεν είναι συνδεδεμένη μόνο με την κρίση στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη. Και συνεπώς, χρειάζεται καινούργιες και συγκεκριμένες εναλλακτικές λύσεις και όχι γενική θεωρητική ανασκόπηση, στιγματισμό των νέων και αναχρονιστικές πρακτικές. Η τοπική νεανική εγκληματικότητα νομίζω χρειάζεται συγκριτική προσέγγιση και θα προσπαθήσω πολύ σύντομα να κάνω αυτή τη συγκριτική προσέγγιση με την Αγγλία. Επίσης, διεθνή συνεργασία. Οι ανεπτυγμένες χώρες σαφώς, πολύ περισσότερο από εμάς όπως η Αγγλία, έχουν σοβαρότατα, περισσότερο από εμάς, προβλήματα εγκληματικότητας και βεβαίως έχει σημασία ότι είναι από τις σπάνιες φορές και κυρίως ο Βόλος γίνεται φορέας εισόδου νέων αρχών όπως αυτή του restorative justice, που σίγουρα θα απασχολήσουν την εγκληματολογική επιστήμη για την επόμενη δεκαετία. Αυτό που επίσης πρέπει να κρατήσουμε από τον κύριο Γαβριλίδη, θεωρώ ότι η δημοκρατία αποτελεί μια ανάληψη προσωπικής ευθύνης. Στο σημείο αυτό θα περάσουμε σε έναν κύκλο παρεμβάσεων και ερωτημάτων ενδεχομένως που θα ήθελαν οι φίλοι προσκεκλημένοι να θέσουν προς τους αξιότιμους ομιλητάς. Παρακαλώ τον Ρωταριανό Γραμματέα να αναλάβει ισχύρας το μικρόφωνο και ούτως ώστε όποιος εκ των παρισταμένων θα ήθελε να απευθύνει κάποια ερώτηση προς τους κυρίους ομιλητάς, κυρίους καθηγητάς, να γίνει τώρα. Διοργανώσου. Ετέθη το ζήτημα της ανυπακοής και βεβαίως θα την πει την επόμενη φορά. Θα μιλήσουμε για το bullying που δεν υπάρχει. παρακαλώ τον αντιδήμαρχο κύριο Πάτσα, στο βήμα και την κυρία Ακτινοπούλου. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για την τιμή που μας κάνατε να παραβρεθείτε στην ημερίδα μας. Ευχαριστούμε τους αξιότιμους και τους καθηγητές και κηρύσουμε το πέρας της ημερίδος του Ρωταριανού Ομίλου Βόλου αργό.